Χρήστε ο πρόπη καταφθάνουν στους Δελφούς. Ο Τίμων, πολίτης των Δελφών, τους συμβουλεύει να κρατούν κλαδιά οικεσίας και να απειλήσουν πως δεν θα φύγουν από το άθλο του ναού μέχρι να χρησιμοδοτήσει για κάτι αίσιο και ελπιδοφόρο για την πατρίδα. Χαίρετε, ο Αθηναίοι. Τι σαρανήν δήμος όδε είναι και? Οίκομεν, διότι κατά την Ελλάδα όρον εξής άρης παρά των βαρβάρων. Ερούμεθα δε την Ελλάδα, περί είναι ελευθέρων και μία καταλυπήν ταύτη. Αλλά καταμείνοντες ανεξόμεθα, των οποίων τα βάρβαρων επί τη χώρα δέξαστε. Αλλάγετε, ο Αθηναίοι. Κλάδους οικετηρίας λαβώντες, εις το άδειτον εισέλθετε, και όσοι και ετεσίζεστε, είναι το του Θεού Χριστηρίο Χρήστε. Ω Άναξ Άπολον, χρήσον ημίν άμυνον τη περί της πατρίδος. Εδεστής τάση και περίες θέλετε, τάστη οίκομεν φέροντες, ή ούτε άπημεν εκ του αντίτου, αλλά αυτού τι δεν μενούμεν έστε αν και τελευτήσουμε. Τείχος τριτογενή ξύλινον, διδί ευρύο παζεύς, μόνον απόρφητον είναι. Το σε τέκνα τονίσει. Ω Θεία Σαλαμής, απολύεις δε σι τέκνα γυναικών. Νην μενούν εις τας Αθήνας απαλατώμεθα. Δοκίμεν ημίν των θεών την Ακρόπολη χρήσε περιέσεστε. Ορθώς μεν λέγει ο Αθηναίοι ο Ανήρ, η γάρα Ακρόπολης ρίχονται φραγμένη εστί. Τούτον ούτω φραγμόν, το τείχος των ξύλινων είναι φαμένο. Ο Θεός τας ναύσιμεν, και τα άλλα ημάς εφέτος ταύτες δίφερον πίστη. Οι χρησμολόγοι δεν λέγουσι, ως αμφίς αλαμίνα. Θυμάσαι τι θύνε, ναυμαχίαν παρασκευασαμένους. Μέμνηστε, ο Αθηναίοι του χρησμού. Ο Θεία Σαλαμής, απολύς δε σι τέκνα γυναικών. Πάυσαστε, ο Αθηναίοι. Ή γάρ εις εμάς τους Αθηναίους είχε το έπος ηρημένον όντως, ούκαν ούτως τούτο δοκίμη υπείος Χριστίνε, αλλά όδε. Ως χετλίη Σαλαμής, αντί του ο Θεία Σαλαμής. Υπεργέμελον οι οικίτορες αφή αυτή τελευτήσει. Αλλά γάρι στους πολεμίους το Θεό ηρίστε το Χριστήριο. Ούκ εις Αθηναίους. Τι όνει μας χρυπήν ο Θεμιστόκλης. Ο Θεός τας ναύσιμένει και δι ημάς παρασκευάζεστε ως ναυμαχίσοντες. Έβγε! Ορθώς. Καλώς! Ναι, ερετότερον ημάς την αμαχή. Δι ημάς ναυμαχή. Ορθώς λέγει ο Θεμιστοκλής. Τι ημάς ο άνδρες βουλεύεστε, όπου δοκεί επί τη βιότατον ναυμαχίαν ποιήστε. Προς τον ισθμό πλεύσατε, ναυμαχήν πρώτης Πελοποννήσου, ως. Είναι και θεόμεν την ναυμαχία, εν Σαλαμίνη μεν όντες πολιορκησόμεθα εν ίσο, είναι εμήν ουδεμία τιμωρία επιφανή. Προς τον ισθμό δε, εις τους αμαυτών εξισόμεθα. Ο βάρβαρος στρατός άμα ξέρξει οίκης της Αθήνας και πάσαν αυτή πυρπολή και πάντα δει. Τον δε περσόνοι αναβεβικότες επί της Ακροπόλεως ανοίξαντες της πύλας. Τους οικέτες εφώνεψαν και τερός ηλίσιτες, ενέπεσαν πάση την Ακρόπολη. Ω Πέρσες στρατηγοί, τι άμυνον έστι ποιή, είπετε μη. Ω Αρτεμισία, λέγε μη την συγγνώμη. Τι? Δέσποτα, φίδου των αιών, μηδέν αυμαχίαν ποιού. Οι γαράντρες των σών ανδρών, κρίτονες στο σου των νησίν κατά θάλασσαν, όσων άνδρες γυναικών. Ειν δε αυτή καεπιχθεί να αυμαχήσε, δημένο, μείον ναυτικό στρατός κακοθείς των πεζών προσδηλήσετε. Κάρτατε εις την συγγνώμη, ω Αρτεμισία, και νομίζω ότι πρώτερον σπουδαίων σε είναι. Αλλά δι με της πλοίος εκμίσεστε. Τότε γάρ προσεβίαν σφάς εθελοκακή. Όσου παρόντος εμού, νυν δε θεάσομεν αυμαχούντας.
Σήκυνε, οι Έλληνες ούχο μονοούσι. Δείτε χνάσματι χρήστε ημάς, ώστε αναγκαστήσονται μήνε και ναυμαχίσουν. Ω Μέγα Βασιλεύ των Περσών, έπεμψε με στρατηγός ο Αθηναίων λάθων άλλων Ελλήνων. Τυχάνει γαρφρονέων τα βασιλέως και βουλόμενος, μάλλον τα ημέτερα κατήπερθε και γίνεστε τα των Ελλήνων πρίγματα. Φράστα ότι οι Έλληνες δρισμών βούλονται καταροδικότες. Ούτε γαραλήληση ομοφρονέουσι, ούτε τι αντιστήσονται ημίν. Παρασκευάζεστε πάρα αυτά εις ναυμαχίαν. Νυν, ούδεν σε Λουσικορίνθητε, και αυτός Ευερβιάδης, είτε έσονται εκπλώσε, περιεχόμεθα γάρ υπό τον πολεμίον κύκλο. Αλλά σελθόν σφιτάχτα σήμινον. Σι δε επιπερίκης Χριστά απαγγέλων, αυτός φιάγγελον. Ειν γάρ εγώ αυτά λέγω, δοξοπλάσας λέγειν και ου πίσω ως ου ποιόντων των βαρβάρων ταύτα. Ω Έλληνες, Έλληνες, ήλθον αγγείλε ημίν, περιέχισε παν το στρατόπεδο των ελληνικών υπό τον αιών του Ξέρξου. Μάθετε γάρ, εξεμέω τάδε ποιούμενα υπομείδω. Έδε γάρ, οτε ούκε κόντες ήθελονες μάχην καθίσταστε οι Έλληνες, αέκοντος παραστήσαστε. Ω Θεμιστόκλης εν της αγώης τους προεξανισταμένους σεραπίζουσι. Ναι, αλλά τους απολυφθέντα σου στεφανούσι. Πάταξον μεν, άκουσον δε. Πόσοι τολμάς λέγει άπολυσον. Είπε ότι βούλη. Οι μύστοι, τα σμεν οικίας και τα τείχη καταλελείπαμεν. Ούκ αξιούντες αψύχων ένεκα δουλεύει. Πόλης δημήν εστί μεγίστη των Ελληνίδων. 200 τριήρης. Ένιν μεν ημίν παρεστάσει βοηθή σώζεστε δι' αυτών βουλωμένης. Ήρωμεν εις τας ναός! Και φυρόσωση και να δίνει την όφθαν ελπίδη μενωμένη η παράς πέρσα της Αθήνας για δίκης βέστη, κρατερών κόρων ή βριουσιών, δεινών με μόντα, το κέρδανα πάντα πίθεση. Χαρκός γά χαρκός συμπήξατε, αιματινάρης πόντων φιλήξη. Τότε λέστρον Ελλάδος ήμαν, ευρύο Μακρονίδης, επάγει και πόντων νίκη. Επήγε μέτη, Λευκόπολος ημέρα, πάσα κατέσχε γέα, εφεγγίσιδη. Πρώτον μεν ηχή, και Ελλάδος Ελλήνων πάρει. Μολπιδών εθύμησε, όρθιον δάμα αντιλάλαξε, ισιότητος πέτρας ηχό. Φόβος δε πάση βαρβάρης παρήν, νόμις αποσφαλίσει. Ελληνικέ ταινίες, ούκα φρασμόνος, κύκλο πέριξ έθνων, υπτιούται δε, σκάφη νέων θάλασσα, δου και την ειδή. Ναυαγίων πλήθουσα και φόνου βρωτών, αυτέ δεν εκδών, χειράδες τε πλήθειον. Ουγάρος φυγή, πεάν εφήμνουν, σεμνών Έλληνες τότε. Αλλες μάχην ορμόντες ευψύχο θράση. Και παρήν ομούχλιήν πολλήν βοηθή. Ω παιδες Ελλήνων είτε, ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερούτε δε πέδας, γυναίκας, θεών τε πατρών έδι, θήκας τε προγόνι, νυν υπερπάντων αγών. Ω παιδες Ελλήνων είτε, ελευθερούτε πατρίδα, ελευθερούτε